Έχεις ποτέ νιώσει ότι κάτι έχει ήδη τελειώσει χωρίς να μπορείς να πεις τι ακριβώς? Ότι ο χρόνος προχώρησε αλλά εσύ δεν μπήκες πραγματικά στη νέα του εκδοχή? Και αν αυτό που ζεις δεν είναι αβεβαιότητα αλλά μετατόπιση? Γεια σου, είμαι ο Κοσμικός Αφηγητής και αυτό είναι το κανάλι μου, το Κοσμικό Φως. Βρες μια ήσυχη γωνιά, χαμήλωσε τα φώτα, φόρα ακουστικά και ακολούθησέ με σε ένα ταξίδι πέρα από τις λέξεις. Αν βρίσκεις ενδιαφέρουσες την φιλοσοφία, την ψυχολογία και την επιστήμη με μία μικρή δόση μυστικισμού, μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή. Σήμερα θα μιλήσουμε για το γιατί δεν μπαίνεις σε μια νέα χρονιά, αλλά βγαίνεις από ένα παλιό timeline. Μείνε μέχρι το τέλος, γιατί αυτό που θα καταλάβεις δεν θα σου δώσει κίνητρο ή οδηγίες, θα σου εξηγήσει γιατί η πραγματικότητά σου έχει ήδη αρχίσει να αλλάζει, ακόμα και αν εξωτερικά μοιάζει ίδια. Αυτό το βίντεο δεν είναι για νέες αρχές, στόχους ή αποφάσεις. Είναι για εκείνη τη σιωπηλή στιγμή όπου κάτι μέσα σου πάβει να ανταποκρίνεται στο παλιό. Όχι επειδή απέτυχες, αλλά επειδή η συνείδησή σου έχει αλλάξει θέση. Αν νιώθεις ότι ο χρόνος δεν κυλά όπως πριν, ότι η παλιά ένταση δεν σε κινεί πια, τότε δεν είσαι χαμένος. Είσαι σε μετάβαση και σήμερα θα δούμε τι πραγματικά σημαίνει αυτό. Ας ξεκινήσουμε. Μας έμαθαν να πιστεύουμε ότι ο χρόνος είναι μία γραμμή. Ότι προχωράει μπροστά λεπτό το λεπτό, έτος το έτος και ότι εμείς απλώς τον ακολουθούμε. Όμως αν αυτό ήταν αλήθεια, η αλλαγή θα ήταν αυτόματη. Κάθε Ιανουάριος θα έφερνε και μία νέα ζωή. Κι όμως δεν το κάνει. Η πραγματικότητα δεν αλλάζει επειδή περνάει ο χρόνος. Αλλάζει όταν αλλάζει η θέση της συνείδησης μέσα στον χρόνο. Από μια βαθύτερη, σχεδόν κβαντική οπτική, ο χρόνος δεν είναι κάτι που κυλά. Είναι κάτι που οργανώνεται γύρω από τον παρατηρητή. Δεν ξεδιπλώνεται επειδή το ρολόι κινείται, αλλά επειδή η αντίληψη μετατοπίζεται. Γι' αυτό και μπορεί να νιώθεις ότι κάτι είναι διαφορετικό, χωρίς να μπορείς να το εξηγήσεις. Όχι επειδή συνέβη κάτι εξωτερικό, αλλά επειδή η εσωτερική σου αναφορά άλλαξε. Όταν ο παρατηρητής μένει ίδιος, οι ημερομηνίες αλλάζουν, αλλά η ζωή επαναλαμβάνεται. Όταν όμως ο παρατηρητής μετακινηθεί, η πραγματικότητα αναδιοργανώνεται, ακόμα και αν το ημερολόγιο δείχνει την ίδια μέρα. Αυτός είναι και ο λόγος που η στιγμή που ζεις τώρα δεν μοιάζει ούτε με αρχή, ούτε με τέλος. Δεν έχει τον ενθουσιασμό μιας νέας εκκίνησης, ούτε τον πόνο μιας λήξης. Έχει μια ήσυχη ασυμφωνία, σαν ο παλιός ρυθμός να μην κουμπώνει πια πάνω σου, σαν να περπατάς στον ίδιο χώρο, αλλά με διαφορετικό βάρος. Και αυτό δεν είναι σύγχυση. Είναι ένδειξη ότι η σχέση σου με το χρόνο αλλάζει, όχι επειδή το αποφάσισες, αλλά επειδή κάτι μέσα σου έπαψε να συγχρονίζεται με το παλιό μοτίβο. Ο χρόνος δεν σε τραβάει μπροστά. Εσύ αλλάζεις σημείο παρατήρησης και μαζί του αλλάζει και η χρονογραμμή που βιώνεις. Αν λοιπόν ο χρόνος δεν σε οδηγεί, αλλά σε ακολουθεί, τότε πώς αναγνωρίζεις τη στιγμή που ένα timeline έχει ήδη αρχίσει να σε αφήνει? Υπάρχει ένα σημείο όπου μία χρονογραμμή δεν καταραίει, δεν σπάει, δεν κλείνει με θόρυβο, απλώς σταματά να ανταποκρίνεται. Οι ίδιες σκέψεις δεν έχουν πια βάρος. Οι ίδιοι στόχοι δεν προκαλούν την ίδια ένταση. Οι ίδιες επιθυμίες υπάρχουν ακόμα, αλλά μοιάζουν μακρινές, σαν να ανήκουν σε κάποιον άλλον. Αυτό είναι το πρώτο πραγματικό σημάδι ότι κάτι έχει ήδη αλλάξει, πριν αλλάξει οτιδήποτε εξωτερικά. Όχι μια κρίση, αλλά μια αποσύνδεση. Όχι ένα τέλος που πονάει, αλλά ένα τέλος που σβήνει. Σαν ο εσωτερικός σου κόσμος να τραβάει αθόρυβα την ενέργειά του από μια πραγματικότητα που δεν τον εκφράζει πια. Μπορεί να τον μπερδεύεις με μπλοκάρισμα, να λες ότι έχασες κατεύθυνση, ότι δεν ξέρεις τι θέλεις, ότι κάτι σε κρατάει πίσω. Αλλά αυτό που συμβαίνει δεν είναι έλλειψη κίνησης, είναι έλλειψη ανταπόκρισης. Το παλιό timeline απλώς δεν σου επιστρέφει πια σήμα.
Και γι' αυτό αυτή η φάση είναι τόσο παράξενη, γιατί δεν συνοδεύεται από δραματικά συναισθήματα. Δεν υπάρχει ο ενθουσιασμός μιας νέας αρχής, ούτε ο φόβος μιας κατάρρευσης. Υπάρχει μια ήσυχη μετατόπιση, μια αίσθηση ότι το μέλλον είναι πιο κοντά από το παρελθόν, αλλά δεν έχει ακόμα μορφή, σαν να σε πλησιάζει κάτι που δεν μπορείς να ονομάσεις. Η ταυτότητα που υπερασπιζόσουν μέχρι τώρα δεν σου φαίνεται πια τόσο συμπαγής. Ρόλοι που κάποτε σε όριζαν δεν σε κινητοποιούν με τον ίδιο τρόπο. Όχι επειδή δεν πέτυχαν, αλλά επειδή ολοκλήρωσαν τον κύκλο τους. Το timeline που ζούσες έχει πάψει να σε τροφοδοτεί με συναίσθημα, πληροφορία και ορμή. Όχι ως τιμωρία, αλλά ως ένδειξη ότι το έχεις ξεπεράσει. Και όταν αυτό συμβαίνει, ο νους πανικοβάλλεται. Το ονομάζει σύγχυση, το ονομάζει στασιμότητα, το ονομάζει κόλλημα. Όμως το πεδίο το διαβάζει αλλιώς. Το διαβάζει ως αποδέσμευση, ως προετοιμασία για επανατοποθέτηση, ως στιγμή όπου δεν ανήκεις πια εκεί που ήσουν, αλλά δεν έχεις ακόμη συντονιστεί με το επόμενο. Αν λοιπόν αυτό που νιώθεις δεν είναι χάσιμο κατεύθυνσης αλλά αποσύνδεση, τότε γιατί η προσπάθεια να προχωρήσεις το κάνει χειρότερο? Οι περισσότεροι άνθρωποι πιστεύουν ότι η αλλαγή έρχεται όταν προσπαθήσεις αρκετά. Ότι αν θέσεις σωστά τις προθέσεις σου, αν πιέσεις τον εαυτό σου, αν επιμείνεις λίγο ακόμα, η πραγματικότητα θα υποχωρήσει. Όμως τα timelines δεν ανταποκρίνονται στην προσπάθεια. Ανταποκρίνονται στη συνοχή. Η προσπάθεια είναι πάντα ένδειξη ότι κάτι μέσα σου τραβάει προς δύο διαφορετικές κατευθύνσεις. Από τη μία, θέλεις το νέο. Από την άλλη, το νευρικό σου σύστημα είναι ακόμα δεμένο με το παλιό. Αυτή η εσωτερική αντίφαση είναι που δημιουργεί τριβή. Και η τριβή δεν μετακινεί timelines. Τα κρατά σε ταλάντωση. Στη φυσική, ένα σύστημα δεν αλλάζει κατάσταση επειδή το αποφάσισε. Αλλάζει όταν οι εσωτερικές του συνθήκες φτάσουν σε ένα κατόφλι. Το νερό δεν προσπαθεί να βράσει. Βράζει όταν η ενέργεια στο εσωτερικό του φτάσει στο σημείο μετάβασης. Το ίδιο συμβαίνει και με τη συνείδηση. Δεν αλλάζεις επειδή το θέλεις αρκετά. Αλλάζεις όταν πάβεις να είσαι εσωτερικά διχασμένος. Γι' αυτό και τόσοι άνθρωποι μπαίνουν σε νέες χρονιές, αλλά ξυπνούν στην ίδια ζωή. Παίρνουν την ίδια ταυτότητα, τις ίδιες συναισθηματικές αντιδράσεις, τους ίδιους φόβους και τις ίδιες προσδοκίες και απλώς τους δίνουν νέο όνομα. Το timeline όμως διαβάζει το σήμα, όχι τη δήλωση, και το σήμα παραμένει το ίδιο. Η συνοχή δεν είναι κάτι που αποφασίζεται, δεν είναι affirmation, είναι σταθεροποίηση. Είναι η στιγμή που αυτό που σκέφτεσαι, αυτό που περιμένεις και αυτό που αντέχει το σώμα σου να ζήσει δεν συγκρούονται πια. Όταν δεν χρειάζεται να ελπίζεις έντονα, ούτε να αμήνεσαι κρυφά. Όταν δεν υπάρχει εσωτερική διαπραγμάτευση. Αν βρίσκεσαι τώρα σε μια φάση όπου η παλιά γλώσσα της νέας αρχής δεν σε αγγίζει, δεν σημαίνει ότι έχασες τη δύναμή σου. Σημαίνει ότι κάτι μέσα σου έχει ήδη περάσει το κατόφλι. Και όταν αυτό συμβαίνει, η πραγματικότητα δεν αλλάζει αργά. Αναδιοργανώνεται. Αν λοιπόν δεν μπορείς πια να πιέσεις τον εαυτό σου να προχωρήσει όπως πριν, μήπως δεν είναι επειδή δεν μπορείς, αλλά επειδή δεν χρειάζεται? Υπάρχει ένα στάδιο σε κάθε πραγματική μετατόπιση όπου δεν είσαι πια αυτό που ήσουν, αλλά ούτε και αυτό που έρχεται. Δεν ανήκεις στο παλιό timeline, αλλά δεν έχεις ακόμη ενσωματωθεί στο νέο. Αυτός είναι ο ενδιάμεσος χώρος και είναι ίσως η πιο παρεξηγημένη φάση της αλλαγής. Σε αυτή τη φάση, ο νους ψάχνει απεγνωσμένα για σταθερότητα. Θέλει σχέδιο, κατεύθυνση, ετικέτα. Προσπαθεί να ορίσει το επόμενο βήμα, όχι επειδή είναι έτοιμος να το κάνει, αλλά επειδή φοβάται την αβεβαιότητα. Όμως κάθε προσπάθεια να κλειδώσεις το μέλλον τώρα δημιουργεί αντίσταση, σαν να προσπαθείς να περπατήσεις ενώ το έδαφος ακόμα μετακινείται. Πνευματικές παραδόσεις μιλούν για αυτή τη φάση ως ένα πέρασμα, όχι ως τιμωρία και όχι ως καθυστέρηση, αλλά ως αναγκαία αναστολή.
Είναι η στιγμή που η ταυτότητα χαλαρώνει πριν ξαναδομηθεί, που οι παλιοί ρόλοι χάνουν τη βαρύτητά τους, αλλά οι νέοι δεν έχουν ακόμη σταθεροποιηθεί. Και αυτό δεν είναι κενό, είναι χώρος. Ο λόγος που αυτή η φάση μοιάζει άβολη είναι επειδή δεν μπορείς να τη χειριστείς με τον τρόπο που χειριζόσουν τις προηγούμενες αλλαγές. Δεν σε κινεί το άγχος, ούτε η φιλοδοξία. Δεν λειτουργεί η πίεση, ούτε το λίγο ακόμα. Ο τρόπος που προχωρούσες μέχρι τώρα δεν έχει εφαρμογή εδώ. Και αυτό είναι το σημείο όπου πολλοί άνθρωποι προσπαθούν να φύγουν βιαστικά, να επιστρέψουν σε γνώριμα μοτίβα, να δημιουργήσουν τεχνητή ένταση μόνο και μόνο για να νιώσουν ότι κινούνται. Αλλά η κίνηση μέσα σε μία μεταβατική χρονογραμμή δεν επιταχύνει τη μετάβαση, δημιουργεί αντίσταση, σαν να κολυμπάς αντίθετα σε ρεύμα που ήδη σε μεταφέρει. Ο ενδιάμεσος χώρος δεν είναι στάση, είναι αναπροσαρμογή. Είναι το σημείο όπου το σύστημά σου αποσύρει ενέργεια από το παλιό, χωρίς να τη διοχετεύει ακόμα στο νέο. Και όσο λιγότερο παρεμβαίνεις, τόσο πιο καθαρά ολοκληρώνεται η μετάβαση. Αν λοιπόν δεν μπορείς πια να κινηθείς με τον παλιό τρόπο, τι ακριβώς αλλάζει μέσα στον εγκέφαλο και στο σώμα σου αυτή τη στιγμή? Αυτό που βιώνεις δεν είναι μόνο πνευματικό ή φιλοσοφικό, είναι και βιολογικό. Ο εγκέφαλος δεν είναι παθητικός παρατηρητής της αλλαγής, είναι ενεργός ρυθμιστής της. Και όταν μια ταυτότητα αρχίζει να αποδομείται, ο εγκέφαλος αλλάζει τον τρόπο που κατανέμει την ενέργεια και την κινητοποίηση. Η ντοπαμίνη δεν είναι απλώς η χημεία της χαράς, είναι η χημεία της επιδίωξης. Ενεργοποιείται όταν ο εγκέφαλος προβλέπει ότι κάτι αξίζει να κυνηγηθεί. Όταν όμως η πρόβλεψη αυτή πάβει να ισχύει, όταν το σύστημα δεν βλέπει πια νόημα ή ανταμοιβή στο παλιό μέλλον, η ντοπαμίνη αποσύρεται, όχι ως τιμωρία, ως ενημέρωση. Γι' αυτό και οι στόχοι που κάποτε σε κινούσαν τώρα μοιάζουν επίπεδοι. Μπορείς να τους σκεφτείς, αλλά δεν σε τραβούν. Μπορείς να τους περιγράψεις, αλλά δεν σε ενεργοποιούν. Αυτό δεν σημαίνει ότι έχασες τη φιλοδοξία σου. Σημαίνει ότι ο εγκέφαλός σου έχει σταματήσει να επενδύει σε μια πρόβλεψη που δεν ταιριάζει πια με το ποιος γίνεσαι. Σε περιόδους μετατόπισης ταυτότητας, ο εγκέφαλος μειώνει σκόπιμα την πρόσβαση στα παλιά μονοπάτια ανταμοιβής. Είναι ένας μηχανισμός προστασίας. Αν συνέχιζε να σε κινητοποιεί προς μια χρονογραμμή που ολοκλήρωσε τον κύκλο του, θα δημιουργούσε εσωτερική σύγκρουση. Έτσι αποσύρει την ένταση. Και αυτή η απόσυρση συχνά παρερμηνεύεται ως αδράνεια ή απώλεια κατεύθυνσης. Αλλά δεν είναι. Είναι αναπροσαρμογή πρόβλεψης. Το σώμα σου δεν πιστεύει πια ότι το παλιό μέλλον οδηγεί κάπου, γι' αυτό δεν σου δίνει καύσιμα να το κυνηγήσεις. Και όσο περισσότερο προσπαθείς να πιέσεις αυτή την ορμή να επιστρέψει, τόσο πιο ξένο σου φαίνεται, γιατί δεν ανήκει πια εκεί. Αυτός είναι και ο λόγος που ο προγραμματισμός νιώθει άδειος τώρα. Όχι επειδή δεν θα υπάρξει μέλλον, αλλά επειδή το μέλλον δεν μπορεί να σχεδιαστεί με τους παλιούς χάρτες. Το σύστημα περιμένει να σταθεροποιηθεί πρώτα η νέα εσωτερική θέση, πριν επενδύσει ξανά ενέργεια σε κίνηση. Αν λοιπόν το σώμα σου έχει ήδη σταματήσει να προβλέπει το παλιό μέλλον, γιατί κάποιοι άνθρωποι περνούν σε νέα ζωή χωρίς καμία εμφανή προσπάθεια? Έχεις ίσως παρατηρήσει ανθρώπους που μοιάζουν να ξυπνούν μια μέρα σε μια εντελώς διαφορετική ζωή. Όχι επειδή δούλεψαν πιο σκληρά, ούτε επειδή πίστεψαν περισσότερο. Απλώς τα πράγματα άρχισαν να λειτουργούν αλλιώς για αυτούς. Από έξω μοιάζει με τύχη ή συγκυρία. Από μέσα όμως έχει ήδη προηγηθεί κάτι πολύ συγκεκριμένο. Οι χρονογραμμές δεν αλλάζουν όταν κάποιος προσπαθεί περισσότερο. Αλλάζουν όταν κάποιος πάβει να εκπέμπει τη συχνότητα του παλιού. Αυτό είναι το σημείο που συνήθως παρεξηγείται στη μανιφέσταση. Η πραγματικότητα δεν διαβάζει την προσπάθεια. Διαβάζει την κατάσταση. Το τι είναι σταθερό μέσα στο νευρικό σου σύστημα, στην ταυτότητά σου, στο συναισθηματικό σου υπόβαθρο. Όταν κάποιος περνά σε νέα χρονογραμμή χωρίς εμφανή κόπο, δεν είναι επειδή δεν έκανε εσωτερική δουλειά.
είναι επειδή αυτή η δουλειά έχει ήδη ολοκληρωθεί. Δεν ταλαντεύεται πια ανάμεσα στο θέλω και στο φοβάμαι, στο ελπίζω και στο ελέγχω. Το σήμα του έχει σταθεροποιηθεί και όταν αυτό συμβαίνει, η πραγματικότητα αναδιοργανώνεται χωρίς αντίσταση. Στη φυσική, όταν ένα σύστημα φτάσει σε κρίσιμο κατόφλι, δεν διαπραγματεύεται την αλλαγή, τη διασχίζει. Ο πάγος δεν συζητά αν θα λιώσει, λιώνει όταν οι συνθήκες είναι σωστές. Η συνείδηση λειτουργεί με τον ίδιο τρόπο. Δεν χρειάζεται περισσότερη σκέψη, χρειάζεται λιγότερη αντίφαση. Οι άνθρωποι που μένουν κολλημένοι δεν στερούνται δύναμης ή ικανότητας. Ζουν σε εσωτερική ασυνέπεια, θέλουν μια πραγματικότητα, αλλά συναισθηματικά προετοιμάζονται για μια άλλη. Μιλούν για αλλαγή, αλλά παραμένουν πιστοί σε μια ταυτότητα χτισμένη πάνω στον αγώνα. Το πεδίο δεν ανταποκρίνεται στα λόγια, ανταποκρίνεται στην αντίφαση. Νευρολογικά αυτό φαίνεται μέσα από την πρόβλεψη. Ο εγκέφαλος αναπαράγει το μέλλον που περιμένει να συμβεί. Αν το σώμα εξακολουθεί να προβλέπει καθυστέρηση, αστάθεια ή απογοήτευση, η συμπεριφορά θα ευθυγραμμιστεί ασυνείδητα με αυτά τα σενάρια, όχι από σαμποτάζ, από συνέπεια. Οι άνθρωποι που αλλάζουν χρονογραμμές δεν σκέφτονται θετικά. Σταματούν να προβλέπουν το παλιό μέλλον. Αυτό συνήθως δεν γίνεται θεαματικά, γίνεται σιωπηλά. Το νευρικό σύστημα χαλαρώνει, η υπερεγρήγορση υποχωρεί, η ανάγκη επιβεβαίωσης σβήνει και όταν το σώμα σταματά να περιμένει κατάρρευση, πάβει να τη δημιουργεί. Γι' αυτό και πολλοί δεν καταλαβαίνουν πότε ακριβώς έγινε η αλλαγή. Δεν υπήρξε δήλωση, ούτε τελετουργία. Μόνο μία ήσυχη διαπίστωση ότι η ζωή ανταποκρίνεται διαφορετικά πια, με λιγότερη τριβή, με καθαρότερο συγχρονισμό, χωρίς το βάρος της συνεχούς προσπάθειας. Και αν αυτή τη στιγμή η πραγματικότητα έχει ήδη αρχίσει να αποσύρεται από εσένα, πώς μοιάζει το ακριβές σημείο όπου ένα timeline σταματά να απαντά? Υπάρχει μια ακριβή στιγμή σε κάθε ουσιαστική μετατόπιση όπου η παλιά πραγματικότητα πάβει να δίνει ανατροφοδότηση, όχι με σύγκρουση, όχι με κατάρρευση, αλλά με σιωπή. Τα σήματα που σε κινούσαν, η ένταση, η αντίσταση, ακόμα και το άγχος, αρχίζουν να σβήνουν και τότε ο νους υποθέτει ότι κάτι πήγε λάθος. Αυτή είναι η πιο παρεξηγημένη φάση μιας μετάβασης χρονογραμμής. Γιατί ο άνθρωπος έχει μάθει να μετρά την κίνηση μέσα από το συναίσθημα. Όταν το συναίσθημα μειώνεται, η κίνηση μοιάζει να σταματά. Όμως αυτό που συμβαίνει δεν είναι στασιμότητα. Είναι αποσύνδεση. Το παλιό timeline δεν σου στέλνει πια ενέργεια επειδή δεν ανήκεις σε αυτό. Οι στόχοι χάνουν το συναισθηματικό τους φορτίο. Οι δυσκολίες εξακολουθούν να υπάρχουν, αλλά δεν σε ορίζουν. Ακόμα και η επιθυμία αλλάζει τόνο. Δεν εξαφανίζεται, αλλά γίνεται πιο ήσυχη, λιγότερο απελπισμένη, λιγότερο δεμένη με το αποτέλεσμα. Αυτό δεν είναι αδιαφορία. Είναι ουδετερότητα. Και η ουδετερότητα είναι ο τρόπος με τον οποίο λύνονται οι δεσμοί. Στη φυσική, όταν ένα σύστημα σταματά να ανταλλάσσει ενέργεια με το περιβάλλον του, πάβει να αποτελεί μέρος του ίδιου συστήματος. Απομονώνεται προσωρινά ώστε να αναδιοργανωθεί. Το ίδιο συμβαίνει και με τη συνείδηση. Όταν οι συναισθηματικές και νευρολογικές σου αντιδράσεις σταματούν να ενισχύουν μια πραγματικότητα, εκείνη η πραγματικότητα αρχίζει να διαλύεται. Γι' αυτό και η προσπάθεια να ξαναβρεις κίνητρο σε αυτή τη φάση αποτυγχάνει. Το κίνητρο ανήκει στο παλιό loop. Ήταν φτιαγμένο για να σε κινεί μέσα σε μία δομή που δεν υπάρχει πια. Προσπαθώντας να το αναστήσεις δημιουργείς μόνο τριβή. Όχι γιατί κάνεις κάτι λάθος, αλλά γιατί το σύστημα έχει ήδη αποσύρει την ενέργεια. Νευροεπιστημονικά αυτό εξηγείται ξεκάθαρα. Η ντοπαμίνη ως χημεία επιδίωξης ενεργοποιείται όταν ο εγκέφαλος προβλέπει ανταμοιβή. Όταν αυτή η πρόβλεψη πάβει να ισχύει, η κινητοποίηση σταματά, όχι ως τιμωρία, ως ενημέρωση ότι το μονοπάτι δεν οδηγεί πια εκεί που χρειάζεται. Πνευματικά αυτή η φάση περιγράφεται ως το ενδιάμεσο. Όχι στο παλιό, όχι ακόμα στο νέο.
Η ταυτότητα χαλαρώνει. Οι παλιές αφηγήσεις χάνουν την εξουσία τους. Μπορεί να νιώθεις στιγμές ηρεμίας και στιγμές αποσύνδεσης χωρίς έντονα συναισθήματα. Αυτό δεν είναι κενό. Είναι χώρος. Χώρος όπου ο δεσμός με το παρελθόν διαλύεται χωρίς βία. Ο πραγματικός κίνδυνος εδώ δεν είναι να μείνεις στάσιμος. Είναι η παρέμβαση. Η ανάγκη να αναδημιουργήσεις ένταση από φόβο. Να πιέσεις κατεύθυνση, να κατασκευάσεις σκοπό. Να επιστρέψεις σε γνώριμα άγχη μόνο και μόνο για να νιώσεις ζωντανός. Κάθε τέτοια κίνηση επαναφέρει την ταλάντωση και καθυστερεί τη μετάβαση. Το πεδίο δεν βιάζεται. Περιμένει. Περιμένει μέχρι να σταματήσεις να κοιτάς πίσω για επιβεβαίωση και μπροστά για εγγύηση. Περιμένει μέχρι η παρουσία να γίνει σταθερή. Τότε και μόνο τότε η νέα χρονογραμμή μπορεί να αρχίσει να ανταποκρίνεται χωρίς παραμόρφωση. Αν λοιπόν η προσπάθεια τώρα σε τραβά πίσω αντί να σε πηγαίνει μπροστά, τότε πώς ακριβώς μπαίνεις σε ένα νέο timeline χωρίς να τον μπλοκάρεις? Η μεγαλύτερη παρεξήγηση γύρω από την αλλαγή πραγματικότητας είναι η ιδέα της δημιουργίας, ότι πρέπει να φτιάξεις, να οραματιστείς, να πιέσεις κάτι να υπάρξει. Όμως η συνείδηση δεν λειτουργεί σαν αρχιτέκτονας, λειτουργεί σαν δέκτης, δεν παράγει πραγματικότητες από το μηδέν, συντονίζεται σε εκείνες που ήδη είναι διαθέσιμες. Κάθε πιθανό timeline υπάρχει ως δυναμικό πεδίο, όχι με τη μορφή εικόνων ή γεγονότων, αλλά ως κατάσταση ύπαρξης, ρυθμός, ποιότητα εμπειρίας. Όταν προσπαθείς να δημιουργήσεις, ενεργοποιείς το παλιό μοτίβο του ελέγχου, τη συνείδηση που πιστεύει ότι κάτι λείπει και πρέπει να προσθεθεί. Αυτή η αίσθηση έλλειψης είναι ακριβώς ο λόγος που ο συντονισμός αποτυγχάνει. Ο συντονισμός δεν συμβαίνει μέσω σκέψης, συμβαίνει μέσω συνοχής. Όταν οι εσωτερικές σου αντιστάσεις μειώνονται, όταν ο φόβος δεν κατευθύνει πια την προσοχή, όταν η παρουσία γίνεται πιο σταθερή από την επιθυμία, τότε η συχνότητα αλλάζει, όχι θεαματικά, υποδόρια. Και αυτή η αλλαγή είναι αρκετή. Γι' αυτό και το νέο timeline δεν εμφανίζεται με σημάδια ενθουσιασμού. Δεν έρχεται σαν ευκαιρία. Έρχεται σαν φυσικό επόμενο βήμα, χωρίς ένταση, χωρίς υπερβολική προσδοκία, σαν κάτι που δεν χρειάζεται να αποδειχθεί. Το αναγνωρίζεις όχι από το πόσο το θέλεις, αλλά από το πόσο δεν χρειάζεται να το κυνηγήσεις. Σε αυτό το σημείο η δράση αλλάζει ποιότητα. Δεν είναι αντιδραστική, ούτε στρατηγική. Είναι απάντηση. Κάνεις πράγματα όχι για να φτάσεις κάπου, αλλά επειδή είναι συνεπή με το που βρίσκεσαι εσωτερικά. Και αυτό αρκεί για να κλειδώσει ο συντονισμός, όχι επειδή το αξίζεις, αλλά επειδή δεν εκπέμπεις πια αντίσταση. Η συνείδηση δεν επιλέγει χρονογραμμές με βάση την επιθυμία, αλλά με βάση τη σταθερότητα. Το σύστημα επιλέγει εκεί όπου δεν χρειάζεται συνεχής διόρθωση, εκεί όπου η ταυτότητα δεν συγκρούεται με την εμπειρία. Όσο λιγότερο προσπαθείς να πείσεις τη ζωή, τόσο πιο καθαρά αρχίζει να ανταποκρίνεται. Και εδώ συμβαίνει κάτι κρίσιμο. Το παλιό ερώτημα «πότε θα αλλάξει κάτι» χάνει τη σημασία του. Γιατί η αλλαγή δεν είναι πια ένα μελλοντικό γεγονός. Είναι μια παρούσα κατάσταση. Το timeline δεν έρχεται. Εσύ έχεις ήδη μετακινηθεί στη θέση όπου αυτό μπορεί να σε συναντήσει. Αν όμως ο συντονισμός δεν γίνεται με προσπάθεια αλλά με σταθερότητα, τότε ποιο είναι το μοναδικό πράγμα που μπορεί ακόμα να τον διαταράξει? Ακόμα και αν έχει συντονιστεί με τη νέα συχνότητα, υπάρχει ένα λεπτό σημείο που μπορεί να διαταράξει τη μετάβαση, η ίδια η προσπάθεια να δημιουργήσεις ή να καταλάβεις το νέο timeline. Ο νους θέλει βεβαιότητα, θέλει έλεγχο, θέλει να δει αποδείξεις. Και κάθε φορά που παρεμβαίνεις, ακόμα και ασυνείδητα, η ενέργεια της πίεσης επαναφέρει το παλιό μοτίβο. Το σώμα σου μπορεί να έχει ήδη μετακινηθεί, αλλά η συνήθεια της αναζήτησης και της έντασης ενεργοποιεί παλιές νευρικές συνδέσεις. Κάθε προσπάθεια να επιταχύνεις ή να αναγκάσεις την αλλαγή δημιουργεί τριβή. Αυτή η τριβή δεν είναι αποτυχία.
είναι σημάδι ότι η εσωτερική σταθερότητα χρειάζεται περισσότερη εμπιστοσύνη, όχι περισσότερη προσπάθεια. Αυτή η φάση μοιάζει με ένα λεπτό ισορροπιστικό σχοινί. Από τη μία πλευρά η νέα ταυτότητα έχει αρχίσει να σχηματίζεται. Από την άλλη, η παλιά σου αντίληψη για το τι πρέπει να γίνει μπορεί να τραβήξει το σύστημα πίσω. Κάθε επαναφορά στο παλιό μοτίβο, ανεξαρτήτως καλών προθέσεων, καθυστερεί τη μετατόπιση. Το κλειδί εδώ είναι να αναγνωρίσεις τις στιγμές που ο νους θέλει να επιστρέψει στην πίεση, στον έλεγχο, στη βεβαιότητα. Αυτές οι στιγμές δεν είναι αποτυχία, είναι ανατροφοδότηση. Σου δείχνουν πού η εσωτερική σου συνοχή χρειάζεται να ενισχυθεί. Όταν σταματάς να αντιδράς και αφήνεις τη διαδικασία να εξελιχθεί, η μετάβαση ολοκληρώνεται πιο καθαρά. Και μόλις αφήσεις αυτή την ανάγκη για έλεγχο, πώς σταθεροποιείται το νέο timeline ώστε να μην γλιστρά ξανά πίσω. Όταν η μετάβαση ολοκληρώνεται, η νέα πραγματικότητα δεν εμφανίζεται με εντυπωσιακά γεγονότα. Δεν υπάρχουν βεγγαλικά, ξαφνικές αποκαλύψεις ή δραματικές αλλαγές. Η σταθεροποίηση ενός νέου timeline είναι υποδόρια. Παρατηρείς ότι οι αποφάσεις σου κάθονται πιο φυσικά, η ροή της ζωής συναντά λιγότερη αντίσταση και οι καταστάσεις απλώς συμβαίνουν χωρίς να τις κυνηγάς. Η κρίσιμη διαφορά ανάμεσα σε μία προσωρινή αλλαγή και σε μία πραγματική μετατόπιση είναι η συνέπεια. Όταν τα μέρη της παλιάς ταυτότητας δεν προσπαθούν πια να επιβιώσουν στο νέο περιβάλλον, η πραγματικότητα δεν χρειάζεται πια να αντανακλά ασυνέπειες. Η συχνότητα σου γίνεται σταθερή και η εμπειρία της ζωής γίνεται προβλέψιμη μόνο στο βαθμό που εξυπηρετεί το νέο σου μοτίβο. Η υπομονή γίνεται μορφή νοημοσύνης. Δεν είναι παθητική αναμονή, είναι ενεργή συγκράτηση. Παρατηρείς την τάση να βιάζεσαι, να αποδεικνύεις, να κλειδώνεις πρόωρα μοτίβα και την αφήνεις να περάσει. Κάθε τέτοια στιγμή προσθέτει συνέπεια στο νέο σου timeline. Πνευματικά, η σταθεροποίηση σημαίνει ότι βαδίζεις με πίστη χωρίς ανάγκη συνεχών επιβεβαιώσεων. Δεν ψάχνεις για σημάδια, η έλλειψη αντίστασης είναι το σημάδι. Δεν χρειάζεσαι συνεχή επιβεβαίωση ότι είσαι στο σωστό δρόμο, γιατί η πορεία σου γίνεται εσωτερικά ήσυχη και ξεκάθαρη. Η ζωή στη νέα χρονογραμμή δεν απαιτεί προσπάθεια, απαιτεί παρουσία. Η σταθεροποίηση είναι προστασία της παρουσίας σου. Δεν επαναφέρεις τον αγώνα εκεί που δεν ανήκει. Δεν μπερδεύεις την ένταση με πρόοδο. Αντίθετα, η εμπειρία γίνεται συνέχεια χωρίς τριβές, σαν να περνάς σε έναν χώρο που ήδη είχες προετοιμάσει για να μπεις, σαν να θυμάσαι κάτι που πάντα ήξερες, χωρίς να το είχες συνειδητοποιήσει. Θυμήσου, δεν είσαι πίσω, δεν ξεκινάς από την αρχή. Στέκεσαι ήδη σε μια πραγματικότητα που ανταποκρίνεται. Το μόνο που μένει είναι να εμπιστευτείς τη μετατόπιση και να αφήσεις τη διαδικασία να ολοκληρωθεί. Αν νιώθεις ότι η συνείδησή σου έχει ήδη αρχίσει να συντονίζεται με το νέο σου timeline, γράψε μου στα σχόλια «Εμπιστεύομαι τη μετατόπιση». Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.